Πάμε. The dark presence was moving ahead of me in the same direction I was going. A cold feeling settled itself in the pit of my stomach. Was it going for Alice? Γιατί το λες αυτό? Και με το που πας να ξεκινήσεις εδώ μεταξύ το βίντεο, τσουπ, αυτό. Δεν θέλει και πολύ. Νεκροταφείο, dark presence, εντάξει, λέω. Πάει ο graveyard worker, ξέρω εγώ. Ο φύλακας, ξέρω εγώ τι ήταν. Άιντε Παναγιά μου. Τι μόνο αυτό είχε, μπαταρίες. Έχω το μεταξύ. Αυτό που ακριβώς πάει. Πας κάπου. The place was dead, a ghost town. Had been for decades, maybe a century. The fuck? Πραγματικά ghost town, έτσι. Things were never as simple in real life as in fiction. I had lost count of the times I had wished there'd be a clear reason for my writer's block. Something to fight. Something to lash out on. There wasn't. I was filled with doubt. I was nothing like the hero in my books. Alex Casey had gone through his life with single-minded determination, never wavering from his goal. Even now, I was angry at myself. Angry at Alice. Angry at Barry. I was fumbling and I had no plan. Thank you.
Για να συνεχίσουμε. Γιατί σαν μεγάλο μου φαίνεται αυτό το κομμάτι. Μπαταρίες που δεν χρειάζομαι, τέλεια. Σφαίρες ούτε κατά διάνοια, έτσι. Από πολύ σκοτάδες μου όσο μιλάμε. Άλλο να μας επιτεθεί κανένα φτιάρι, καμιά ρόδα, κανένα βαρέλι. Εσύ κάναμε και ένα checkpoint. Και δεν χαλάσαμε και μπαταρία. Περιμένετε πριν πατήσω το οτιδήποτε. Κλειδάκια. Άρα αναγκαστικά πρέπει να έχω έρθει από εδώ. Να το και το κολλέκτα του πάρτι να... Γι' αυτό μου άρεσε να τα ψάχνω και όλα. Ποιο το νόημα αν είναι απλά να τρέχεις να τελειώσεις το παιχνίδι. Ωραία καμπινούλα. Εδώ πρέπει να ήταν του graveyard. Anything outside of riding is a struggle. I feel ill. I managed to make my way downstairs. There's a shoebox filled with books and papers by Thomas Zane. It's very hard to focus, but I managed to read some of it. He's a poet, and a good one.
He writes of muses and creators summoning fabulous things from a magic lake, using his powers to shape the world of a realm of gods and dreams and demons, dark things that wait for a chance to slip through, wearing the flesh of men as disguise. Sam writes about himself, his girlfriend being taken over by a dark presence, about growing scared of the lake. Zane believes it's a mirror to the gaping void of darkness above, where some Lovecraftian presence lurks. I crawl back upstairs. I'll borrow these things for my story. They ring true. They fit. Opa. Τι είναι αυτό, hunting rifle? Να. Και τι θέλω να αλλάξω. Έχω 15 σφαίρες. Και έχει 11. Αλλά παίζει για να μου το δίνει. Κάτι να ξέρει. Ελπίζω, αλλιώς έχασα 4 σφαίρες. Πραγματικά, παιδιά, ποιος έκανε τα audio effects, είναι φοβερός. The kidnapper had sent me a text. The message was full of spelling errors and insults. It was telling me to hurry up. Χωρίς αυτά τα hidden stuff, νομίζω δεν θα κάνουμε τίποτα. Δεν έχω πολλές σφαίρες για να μην το. Birds. Love it.
πέρα. Εντάξει, δεν ήθελα να χαλάσω τώρα και σφαίρες. Εντάξει, όσο πάει το μεταξύ γίνεται χειρότερο. Stabbed at my brain. Τι warning ήθελες ρε φίλε δηλαδή. The hunters were big, thick-set men, confident and at home in the woods. They were feeling good, running on beer, ghost stories, and camaraderie late into the night. It did them no good, as they were taken by the dark presence, sucked deep into a darkness far worse than any ghost story they ever told or heard. Να πέσω. Όχι. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε, σοβαρά. Μπορεί να θέλω να αυτοκτονήσω. Όχι ρε φίλε, κατέβηκα μέχρι εδώ για να πάρω μια σελίδα και να δω ένα όραμα. Παιδιά, δεν ξέρω αν τα ακούτε. Φως στο τούνελ. Behind the closed doors and curtains of his grimy room at the Majestic, the local motel, Nightingale could feel the locals' eyes on him, the unrelenting pressure of their judgment. He forced it out of his mind. For all he knew, they could all be under Wake's spell already. You do what you have to do to get the job done. He took comfort from the bottle in his hand. Please, he thought, just let me get through this. Κάτι φωτίζει. Τέλεια.
Άντε να πάρουμε καμιά σφαίρα. Φθηνά την γλιτώσαμε πάλι. Πάει και το φως του. Ναι. I'd have to make my way up this mine shaft in order to go on. Maybe the machinery could help me with that. Τι λες τώρα. Τι είναι, το κάναμε Tomb Raider το παιχνίδι. Τελείως Tomb Raider όμως. Climb. Πάμε. Το άμα στην πέση κανείς τη γαμίσαμε. Τι είναι, πρέπει να πάμε. Πάει και πιο ψηλά. Όχι. Κάτι άκυρο είναι αυτό. Τι λες τώρα. Τι λες τώρα. Κι όμως. Καλά, συγγνώμη. Έπρεπε να πάμε εκεί. Και τώρα αυτό κάνω. Και τώρα. Έχω χάσει κάτι. Τι λες τώρα. Κάτι άλλο είναι. Mm.
Και από εδώ πού, εκεί. Τι άκυρο παιχνίδι είναι αυτό, ρε γαμώτο. Λοιπόν, συγγνώμη για την... έτσι, για το κόψιμο του βίντεο, απλά ξανανέβηκα πάνω, ξανά έκανα ακριβώς το ίδιο εδώ που ήμουνα. Και απλά, εδώ που ήταν μια σκάλα, που ήταν απλά ψηλά εδώ πέρα, είχε να την κάνεις kick με το ε, όταν ήταν εδώ. Οπότε πατάς ή, την κάνεις kick, πέφτει κάτω, οπότε κατεβαίνεις κάτω, που δεν μπορούσες πριν. Μάλλον δεν μπορούσες να ανέβεις πριν. Πας. Ανεβάζεις αυτό. Κάπου εδώ. Ξανανεβαίνεις πάνω. Εντάξει, νομίζω δεν χρειάζονταν αυτό το puzzle, αλλά εντάξει, whatever, δεν ήταν κακό. Και μπαμ, easy peasy. Και checkpoint, έκανε. Εντάξει, ξανανεβήκαμε στην επιφάνεια εδώ μεταξύ, επιτέλους ας πούμε. Να, το ίδιο πράγμα είχε και στο άλλο, να κάνεις απλά αυτό, kick. Άσε που είμαστε τρομακτικά δυνατοί. Τώρα εμείς πάμε κάτω ή πάνω. Ξέρει κανένας. Μάλλον κάτω πρέπει να πηγαίνουμε. Ή στο lookout. Πήραμε φλες. Παιδιά, δεν βλέπω κάτι άλλο. Ευτός κι αν έχει κάτι εδώ πέρα πάνω. Μπορεί να έχει καμιά σελίδα. Κάτι. Να τη... και να κάνεις και focus. Εντάξει, τρελό. Τρελό. Και F2. Και είναι... Lightning flashed behind the windows of Cauldron Lake Lodge. Tor Anderson laughed and held the steel hammer above his head. Nurse Sinclair was trying to calm him down without success. Tor grinned madly and shouted, "My hammer's up. Here's a friendly poke from Mjolnir, wench." He brought the hammer down with all his might on Sinclair's head. "We're on a comeback, Tor, baby." Ωραία, το είδαμε και αυτό. Δεν είχε collectable από ό,τι είδα. Πάμε κάτω. Και ξεκίνησε και με καταμέτωπο επίθεση. Oh, great. Another cable car. Just great.
Ναι, είχαμε κακή εμπειρία με το προηγούμενο. Παιδιά, νομίζω θα το τελειώσω εδώ το βίντεο. Έτσι, γιατί πρέπει να τράβηξε και πολύ. Ελπίζω να σας άρεσε, να απολαμβάνετε τη σειρά όσο και εγώ. Ψάχνουμε τους πάντες και τα πάντα, να βρούμε ό,τι μπορούμε, να εξερευνήσουμε το 100% του παιχνιδιού και τις δυνατότητές του. Σας ευχαριστώ που είστε μαζί μου. Αφήστε ένα like αν σας άρεσε ή κάντε και ένα subscribe, ακόμα καλύτερα. Και θα τα πούμε στο επόμενο. Ευχαριστώ και πάλι.